Είμαστε η Nolte Kitchens Greece και εκπροσωπούμε για πρώτη φορά στην Ελλάδα ένα τεράστιο όμιλο επίπλων κουζίνας, living room, επίπλων μπάνιου, ντουλαπών και προσφέρουμε μια συνολική εμπειρία αγοράς. Είμαστε ενθουσιασμένοι για ένα πολύ σημαντικό γεγονός, τη συμμετοχή μας για πρώτη φορά στο The Architect Show. Η νέα μας έκθεση βρίσκεται στη Λεωφόρο Ποσειδώνος 29 στον Άλυμο και σας προσκαλούμε στο νέο μας χώρο για μια μοναδική εμπειρία εξυπηρέτησης.